Πάμε γρήγορα Στεφανίδη. 4.91. Βλέπετε ότι με 4.82 είναι πρώτη, άφησε το 4.89 τις δύο επόμενες προσπάθειες και έφυγε για το 4.91. Η Στεφανίδη το περνάει! Το περνάει η Κατερίνα! Είναι παγκόσμια πρωταθλήτρια! Ήτανε και ανεβαίνει ακόμα περισσότερο, αγγίζει τον ουρανό και πανηγυρίζουν οι Έλληνες, οι ελληνικές σημαίες. Και η Κατερίνα Στεφανίδη φέρνει στην Ελλάδα το 5ο χρυσό μετάλλιο. Είχε ως τώρα 4. Είχε ένα το 99 με την Τζιαμίτα στο τριπλούν, ένα 2 με τη Μανιάνη στο Ακόντιο το 99 και το 2003 και ένα με τον Κεντέρι το 2001. Και τώρα το 2017 η Κατερίνα Στεφανίδη, ένα εξαιρετικό παιδί με τον σύζυγό της, τον Κρίερ, και προπονητή της, φτάνει στον ουρανό. Μας ανεβάζει όσο δυνατόν ψηλότερα μπορούμε. Νικάει σε έναν αγώνα την κουβανή παγκόσμια πρωταθλήτρια, την Αμερικανίδα, τη Μόρις, και συνεχίζει. Τρομερή η Κατερίνα Στεφανίδη.